Ένα μπέργκερ με θαλασσινό αέρα μου ζητήθηκε και αυτό πάμε να κάνουμε. Θα χρησιμοποιήσουμε το τόφου για το πρώτο αντικατάστατο, το οποίο θα το χωρίσουμε σε 3 μέρη. Στεγνώνουμε καλά με μια χαρτοπετσέτα όσο μπορούμε τα φιλέτα. Τα χαρακώνουμε όσο λεπτά μπορούμε και προσθέτουμε λάδι και ένα μείγμα μπαχαρικών, το οποίο έχει ζώμωση σκόνη, αλάτι, λίγο lemon pepper, νόρι και αονόρι. Προσέχουμε να πάει παντού όλο το μείγμα μας και το αφήνουμε να μαριναριστεί. Δεύτερο αντικατάστατο είναι το jackfruit σε κονσέρβα, το οποίο το χωρίζουμε από τα κοτσάνια του και μετά το διαλύουμε. Προσθέτουμε το ίδιο μείγμα μπαχαρικών και το λάδι μαζί με λίγο μύρι, ανακατεύουμε και αφήνουμε να μαριναριστεί. Για τη σως μας θα χρειαστούμε γάλα σόγιας, αγκουράκια τουρσί, κρεμμύδι σκόνη, lemon pepper, μιλόξιδο και ηλιέλαιο και ανακατεύουμε με τον πίμενο μέχρι να ομογενοποιηθεί. Παίρνουμε μισό κρεμμύδι και το ψιλοκόβουμε όσο πιο ψηλά μπορούμε και παίρνουμε και λίγο iceberg και το ψιλοκόβουμε και αυτό όσο πιο λεπτά μπορούμε και θα λεπτοκόψουμε και μία ντομάτα όσο πιο λεπτές ροδέλες μπορούμε. Στην πασίνα με το jackfruit προσθέτουμε ψιλοκομμένο κρεμμύδι, λίγο cornflour και λίγο γάλα με μουστάρδα. Ανακατεύουμε και πλάθουμε. Χρησιμοποιούμε και μια πρέσα για μπέργκερ μέχρι να βγάλουμε ικανοποιητικά τα πάτημα. Βουτάμε το φιλέτο του τόφου στο ταψί που έχει τα μπαχαρικά, φυτικό γάλα και μουστάρδα και μετά στο αλεύρι. Το κάνουμε 2 φορές και τηγανίζουμε. Σε ένα τηγάνι με λίγο λάδι σοτάρουμε τα μπιφτέκια μας. Για τρίτο αντικατάστατο θα χρησιμοποιήσουμε τις φυτικές γαρίδες της Φουντέλκο που απλά θα αλατίσουμε, θα λαδώσουμε και θα σοτάρουμε μέχρι να ροδίσουν λίγο. Και ξεκινάμε να στείλουμε το μπέργκερ με βουτυρωμένα ψημένα χειροποίητα μπριός ψωμάκια, iceberg, ντομάτα, τα πάτη του jackfruit, σιράτσα με άρωμα bourbon, τις φυτικές γαρίδες, λίγο μουστάρδα, το τόφου το τηγανιτό, τα πακώνουμε και δοκιμάζουμε. Πιέζουμε καλά για να ενωθούν όλες οι γεύσεις και κόβουμε και σερβίρουμε. Κάτσε να το πιάσουμε τώρα όλο αυτό. Και 1 και 2 και 3 ταγκονιές για να τσεκάρουμε τι φτιάξαμε. Εγκρίνουμε. Μάλλον ήταν καλό.